προσκαπέστε το 10ο μέλος της Ευρωπαϊκής Κοινότητας. Είναι ανάγκη να πούμε την αλήθεια στον ελληνικό λαό και ο ελληνικός λαός θα την καταλάβει. Η χώρα μας λοιπόν πρέπει να μπει στην τροχιά μιας νέας εποχής. Συμμετοχή στη νίκη, γιατί αυτή η φωνή είναι φωνή νίκη. Είναι μεγάλη τιμή που αισθάνομαι για την εμπιστοσύνη και την εντολή του ελληνικού λαού. Τι έχει αλλάξει σε αυτές τις εκλογές σε σχέση με τις προηγούμενες όσον αφορά την προβολή των υποψηφίων? Καταρχήν, οι συγκεκριμένες εκλογές έχουν την εξής ιδιαιτερότητα. Έχουν πολύ μικρότερη προεκλογική περίοδο, ώστε με αποτέλεσμα να μην μπορέσουν να ετοιμαστούν οι υποψήφοι, δηλαδή τα ψηφοδέλτια ετοιμάστηκαν και ανακοινώθηκαν μέχρι χθες προχθές και ακόμα ίσως κάποια κλείνουν. Λοιπόν, οπότε το χρονικό διάστημα είναι αυτό που παίζει κατά κύριο λόγο έτσι, μεγάλη σημασία. Από εκεί πέρα, αυτό που άλλαξε άρδιν είναι το ποσό το οποίο είναι διατεθειμένοι να δώσουν οι εκάστοτε υποψήφοι. Τι ποσό χρειάζεται ένας υποψήφιος της Β' Θεσσαλονίκης για την προεκλογική του εκστρατεία? Στις προηγούμενες εκλογές οι υποψήφοι και λόγω οικονομικών συγκυριών ήταν πολύ πιο απλόχεροι. Μπορούσαμε να πούμε μέχρι και σπάταλοι. Αυτή τη στιγμή, έτσι, με πολύ πρόχειρους υπολογισμούς, γιατί η Β' Θεσσαλονίκη είναι μια τεράστια περιφέρεια, λοιπόν, ένας υποψήφιος ή μια υποψήφια η οποία έχει στόχο να κατέβει και να διεκδικήσει την είσοδό της στο ελληνικό κοινοβούλιο, μιλάμε ότι θα χρειαστεί ίσως και 20.000 ευρώ. Ακούγεται τρομερό ποσό, αλλά σκεφτείτε ότι απευθύνεται... Αυτά τώρα τα 20.000 ευρώ, για ποιο λόγο είναι για τις αφίσες, είναι για τις κάρτες, τι ακριβώς? Πλέον με αυτές τις πολύ άνετες επιχορηγίες που παίρνουν τα κόμματα έρχονται και εξασφαλίζουν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι από το διαφημιστικό έντυπο που θα χρειαστεί η εκάστοτε παράταξη και οι υποψήφοι. Λοιπόν, σίγουρα είναι για έντυπα, είναι για κάρτες, είναι για ενημερωτικά φυλάδια, είναι για κάποιες ημερίδες που κάνουν κατ' εξοχήν μόνο τους υποψήφοι. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν μια πληθώρα επικοινωνιακών εργαλείων που χρησιμοποιούν για να επικοινωνήσουν την προσπάθειά τους αυτή. Αυτό που βλέπουμε το τελευταίο καιρό είναι ότι όλο και περισσότεροι υποψήφοι και άνθρωποι που θέλουν να ασχοληθούν με τα κοινά έχουν κάνει στροφή σε ηλεκτρονικά μέσα. Ο πρώην Πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου ήταν αυτός που άλλαξε τον τρόπο επικοινωνίας. Ριζικά. Άλλωστε, υπάρχει μια ιστορία που λέει ότι όταν μπήκε η ομάδα, το επιτελείο του Παπανδρέου μέσα στο γραφείο του Πρωθυπουργού, ταράχτηκαν γιατί δεν υπήρχαν υπολογιστές, δεν υπήρχαν λάπτο, δεν υπήρχαν τίποτα. Και κατηγορούσαν το επερχόμενο επιτελείο ότι πού τα πήγατε, τα πήρατε. Αλήθεια, μπορεί κάποιος υποψήφιος να κάνει προεκλογική εκστρατεία μόνο μέσω του διαδικτύου? Πραγματικά. Είναι τρανό παράδειγμα η περίπτωση των Ανεξάρτητων Ελλήνων και του Πάνου Καμένου, η οποία είναι μια ιδέα και ένας πολιτικός πλέον συνδυασμός, ο οποίος γεννήθηκε μέσα από ανησυχία Ελλήνων από το διαδίκτυο. Λοιπόν, όλος ο κόσμος αυτός δραστηριοποιήθηκε και ενεργοποιήθηκε μέσα από το Twitter και το Facebook. Δεν πιστεύω ότι δεν υπάρχει καλύτερο παράδειγμα από αυτό. Πραγματικά, όλοι οι υποψήφοι μπορούν, έχοντας μια δικιά τους σελίδα από το Facebook, κρατώντας ένα δικό τους προφίλ, να επικοινωνήσουν όλοι τους την προσπάθεια σε ένα ειδικά πολύ δυναμικό κοινό, αυτού του κόσμου που είναι από 18-25. Επίσης, εσύ έχεις κάποια παραδείγματα πολιτικών ή υποψηφίων που έχουν μια πολύ σωστή σελίδα στο Facebook, στο Twitter? Να μην γίνω συγκεκριμένος. Πάντως υπάρχουν υποψήφοι οι οποίοι φαίνεται πεντακάθαρο ότι το προφίλ τους το χειρίζονται οι ίδιοι και είναι αρκετά τα προφίλ τα οποία τα χειρίζονται μια ομάδα, ένα επιτελείο ανθρώπων, επικοινωνιολόγων, του εκάστοτε πολιτευτή ή βουλευτή. Είναι λίγο άσχημο αυτό, είναι λίγο πιο ψυχρό. Έτσι κι αλλιώς και το διαδίκτυο δεν έχει την αμεσότητα που έχει η ομιλιακή επικοινωνία από κοντά. Το κάνει ακόμα δυσκολότερο όταν η απάντηση είναι σε στενά έτσι, πλαίσια πολιτικά. Ποια είναι τα πακέτα τιμών για την προώθηση της επικοινωνίας των υποψηφίων μόνο μέσω του διαδικτύου? Κοιτάξτε τώρα, υπάρχουν εταιρείες οι οποίες ξεκινάνε την κοστολόγηση στο βασικό πακέτο, ξέρω εγώ, από τα 300 ευρώ, 400, το οποίο περιλαμβάνει το αρχικό στήσιμο της σελίδας, την προσθήκη φίλων, συγκεκριμένα μηνύματα από τα οποία
καταγράφονται και προγραμματίζονται με την ομάδα του εκάστοτε πολιτευόμενου. Και από εκεί και πέρα μια σειρά ψηφιακών εφαρμογών, μακέτες, ψηφιακά φυλάδια. Και το ακριβότερο ποιο είναι? Δεν υπάρχει ταβάνι. Υπάρχουν προφίλ υποψηφίων βουλευτών τα οποία μέσα έχουν online εφαρμογές για να καταχωρήσεις τα στοιχεία σου και να έχεις σε πιο τακτική επαφή και ζωντανή επικοινωνία με τον εκάστοτε υποψήφιο. Αρκετοί υποψήφοι μετά το τέλος των εκλογών σταματούν να αναρτούν οτιδήποτε στο ίντερνετ. Αυτό είναι μια σωστή στρατηγική? Είναι ακριβώς το παράδειγμα που είπαμε πριν, ότι τα προφίλ τα χειρίζεται μια συγκεκριμένη ομάδα λοιπόν ανθρώπων του υποψηφίου ή της υποψηφίας, και είτε εκλεγεί είτε όχι, από τη στιγμή που διαλύει αυτή η ομάδα ή δεν συνεχίζει να δουλεύει σωστά, παραμελούν κάποια πράγματα μέσα σε αυτά και το Facebook, και το Twitter, ακόμα και προσωπικές ιστοσελίδες των πολιτευτών. Λίγες ημέρες πριν την κάλπη, τι συμβουλή δίνετε στους υποψηφίους? Να είναι όσο πιο ειλικρινείς μπορούν με τους ψηφοφόρους. Δεν είναι κακό να πεις έναν άνθρωπο ότι δεν μπορώ να το κάνω αυτό εδώ, αρκεί να το πεις. Αν πας να το πεις ότι ναι, γίνεται, θα προσπαθήσουμε και δεν μπορείς να το κάνεις, είναι το χειρότερο. Ό,τι κάνουμε και στην καθημερινότητά μας. Μπορούμε να το λύσουμε, το λύνουμε. Δεν μπορούμε να το λύσουμε, δεν γίνεται. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.